μαζί γιναμένα. Ωραίο σλόγαν, ωραίο έτσι. Χρόνια μας πολλά, Παναγιώτη. Χρόνια μας πολλά. Χρόνια σε όλο πολλά τον κόσμο. Σε όλο τον Άλφα. Έτσι, είναι ένας δημιουργικός. Παρακαλώ. Κύριε Πέτρου. Καλημέρα σας, κύριε Δημόπουλε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κύριε Πέτρου. Χαίρομαι που δεν εκπλήσεστε που σας τηλεφωνώ και μπορώ να σας μιλάω ενώ κάνω εκπομπή και δεν το είχαμε έτσι σχεδιάσει να σας βγάλουμε. Χρόνια πολλά και καλά, χαιρόμαστε πάρα πολύ που κλείνουμε ένα χρόνο. Χρόνια γι' αυτό και πολλά. Σας πήραμε τηλέφωνο. Χρόνια πολλά σε όλους. Ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά για όλους μας, αλλά νιώθω ότι στο τέλος της ημέρας όλο αυτό άξιζε τον κόπο. Ο Κύπρος τηλεθεατής αγκάλιασε το σταθμό από την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό για όλους εμάς που δουλεύουμε στο Άλφα καθημερινά. Κύριε Πέτρου, τι κρατάτε από αυτό τον ένα χρόνο ζωής του Άλφα Κύπρου και πώς συνεχίζουμε από εδώ και στο εξής, τι να περιμένει ο κόσμος? Κοιτάξτε, Δημήτρα, όπως είπα, είναι μια πολύ ιδιαίτερη χρονιά. Υπάρχουν πολλές στιγμές που έρχονται στο μυαλό μου σήμερα, αλλά δεν θα ξεχάσω την πρώτη μέρα, την πρώτη καλή μέρα που είπατε εσείς οι δύο. Και είμαστε όλοι στο control και περιμέναμε να γίνει ένα αξιού σταθμού. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή, την οποία θυμάμαι πολύ έντονα. Τώρα σε σχέση με το μέλλον, με την ίδια συνέπεια και σοβαρότητα που ξεκινήσαμε, θα συνεχίσουμε. Ετοιμάζουμε αρκετά νέα προγράμματα για τους τηλεθεατές του Άλφα. Ήδη στις αρχές Μαΐου κάνει πρεμιέρα η σειρά του Λόιδη Λοϊζίδη, η πολύ αναμενόμενη σειρά. Ενώ αυτή τη στιγμή γίνεται ο σχεδιασμό για την νέα τηλεοπτική χρονιά το ερχόμενο Σεπτέμβριο. Τώρα, ένα άλλο σημαντικό στοιχείο, αφού μιλάμε, είναι ότι σήμερα, με την αφορμή της επίδοσης του πρώτου χρόνου ζωής του Άλφα στην Κύπρο, παρουσιάζουμε και το νέο ειδησιογραφικό πόρταλ, το alphanews.live, το οποίο θα παρουσιάσουμε σήμερα στους συνεργάτες μας στην αγορά και από τις 10 Απριλίου, την ερχόμενη δηλαδή Δευτέρα, θα βγει κανονικά και για το κοινό. Μάλιστα. Μάλιστα. Ένας χρόνος γεμάτος στιγμές και είμαστε σίγουροι ότι θα ζήσουμε και άλλα πολλά εδώ στον Άλφα. Και εμείς αλλά και ο κόσμος, οι τηλεθεατές. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Λοιπόν. Με αυτή την ευκαιρία θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συνεργάτες στον Άλφα που βρίσκονται και μπροστά και πίσω από τις κάμερες για όλη την προσπάθεια, για όλη την σκληρή δουλειά. Δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι τον τελευταίο χρόνο ο Άλφα είναι το πρώτο μας σπίτι. Έτσι είναι. Ακριβώς. Και για μας, το είπαμε και στην αρχή της εκπομπής, ήταν η πιο δημιουργική έτσι, χρονιά ίσως, τουλάχιστον και στη δική μου δημοσιογραφική καριέρα, γιατί είναι σημαντικό να στείνεις κάτι και να ξεκινάς κάτι από το μηδέν, από την αρχή. Λοιπόν, χρόνια μας πολλά. Χρόνια μας πολλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είμαστε όλοι καλά, σας ευχαριστούμε εμείς. Να είστε καλά. Καλημέρα. Μένουμε στο ίδιο θέμα, μένουμε σε αυτόν τον ένα χρόνο, σε αυτόν τον ένα το δημιουργικό χρόνο, κύριε Γιώργο Τσαλακέ, Διευθυντή Ενημέρωσης του Αλφα Κύπρου. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Είσαστε συγκινημένος? Κοίταξε, όπως ερχόμουν τώρα, μπήκα, σκέφτηκα ότι αν πάμε λίγο πίσω, δεν υπήρχε τίποτα. Ήταν ένα χτίριο με γυμνούς τείχους. Και επειδή έζησα όλη αυτή τη διαδικασία του να βάλεις λιθαράκι, το μηχάνημα, το κονσόλα, το κοντρόλ, ήταν μια πολύ δημιουργική εμπειρία, η οποία πρέπει να πω ότι ήταν τελείως διαφορετική από αυτή που είχα ζήσει στον Αντένα. Όταν φτιάχναμε τον Αντένα το 1993. Εντάξει, έχει περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα από τότε και η τεχνολογία έχει τόσο πολύ πάει μπροστά που τα πράγματα έγιναν αρκετά πιο απλά. Δηλαδή τότε έπρεπε να στις πομπούς, ιστορίες, πράγματα, τρεις στα βουνά, πρακτορία να συνδεθείς. Τώρα τα πράγματα με την τεχνολογία, την ψηφιακή, έχουν απλοποιηθεί πάρα πολύ. Αλλά ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα. Γιατί ήταν από την αρχή στο τέλος. Είπε ο Πέτρος πριν,
την ημέρα που βγήκαμε στον αέρα και ήσασταν εσείς οι δύο μπροστά. Και θυμάμαι ότι όταν τελειώσατε, η αίθουσα ξέσπασε σε χειροκρότημα όλος ο κόσμος. Και εσύ μου είπες πρώτη φορά, ναι, συνάδελφοι. Και σας είχαμε εντύπωση. Ναι, αυτό είναι το κλίμα που έχει φέρει ο Αλφα. Είμαστε όλοι μαζί. Δουλεύουμε ο ένας για τον άλλο. Και έτσι, αν πρέπει να κάνουμε ένα απολογισμό αυτού του χρόνου, παρόλο που είναι πολύ νωρίς, θα πρέπει να πούμε ότι το πρώτο που εγώ συγκρατώ είναι την ομαδική δουλειά που κάναμε. Ήταν μια πολύ σκληρή χρονιά. Πρέπει να το πούμε αυτό. Όλοι μας, όλοι σας, έχετε αφιερώσει πάρα πολλές ώρες για να βγει στον αέρα και καθημερινά στην ετοιμασία των εκπομπών και του προγράμματος. Ο κόσμος ήρθε στον Αλφα, ήθελε να έρθει στον Αλφα, όχι μόνο αυτός που ήρθε, αλλά και άλλοι που δεν ήρθαν. Για διάφορους λόγους. Δεν είναι της ώρας. Είδε τον Αλφα σαν τον αναγεννητή του τηλεοπτικού τοπίου. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Στον ένα χρόνο, το DNA του Αλφα έχει εμβολιάσει το τηλεοπτικό σκηνικό. Αν το εξηγήσω λίγο αυτό, γιατί κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο τρόπος που δουλεύουμε, τα ρεπορτάζ, για παράδειγμα, αν μιλήσουμε για την ενημέρωση, τα ρεπορτάζ μας περικλείουν πάρα πολύ δουλειά μέσα. Και του δημοσιογράφου και του μοντέρ, και αυτό πρέπει να το πούμε και πρέπει να δώσουμε, να πούμε ένα πολύ είναι μεγάλο ευχαριστώ. Πρέπει να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους του μοντάζ, στους σκηνοθέτες, στον Γιώργο τον Ταούλη που έτρεξε όλη αυτή την ιστορία και στα γραφικά. Τα γραφικά μας νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλά, για να μην πω κάτι που ενδεχομένως να ενοχλήσει άλλους. Ναι, γιατί αυτό είναι η τηλεόραση. Η τηλεόραση είναι εικόνα, είναι γραφικό, είναι ο δημοσιογράφος που μεταφέρει. Λοιπόν, τα ρεπορτάζ μας έχουν πάρα πολύ δουλειά μέσα. Είναι αλλά και οι μετροαυστές, είναι το μάστερ, είναι το κουτάκι, είναι πολύ σκόσμος. Αλλά και οι εκπομπές έχουν πάρα πολύ δουλειά. Εγώ βλέπω ότι γίνεται με την εκπομπή, ας πούμε, τη δική σας, product, της Χριστιάνας, που τη βλέπω εδώ, λίγο μετά το τρέχουν κάθε μέρα, στις σκέψεις, πράγματα, όλα. Λοιπόν, αυτό πρέπει να κάνουμε. Και ξαναλέω ότι αυτός ο χρόνος για μας ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός χρόνος. Γιατί ήταν πολλοί, ξέρετε, εκείνοι οι οποίοι έλεγαν ο ανταγωνισμός. Εντάξει, φυσιολογικά πράγματα θα μου πείτε. Ήταν πολλοί εκείνοι που πίστευαν ότι θα βγει ο Αλφα, πάτε 5-6 μήνες, θα πάρει ένα 3-4 και... Αφού είναι καλό να βγαίνει και θα κλείσει. Μακάρι να βγαίνει και εντάξει, δεν τα διαβάζει έτσι που το λες εσύ ο ανταγωνισμός. Τους απογοητεύσαμε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Έχουμε μπει για τα καλά στο τηλεοπτικό σκηνικό, στη διαφημιστική πίτα και επειδή το ανακοίνωσε ο Πέτρος Υπουργός, θα το λέγαμε στο πρόγραμμα που έχουμε τώρα με τους ανθρώπους της αγοράς, κάνουμε και ένα βήμα παρακάτω. Δηλαδή, το Alpha News Live, ο διαδικτυακός τόπος, ο ενημερωτικός του Alpha, είναι και αυτός πρωτοποριακός. Αυτός που θα μπει μέσα θα είναι παντού. Εξού και το σύνθημα μαζί, το σλόγγαν μαζί παντού. Και εντάξει, θα βγει νομίζω τη Δευτέρα που μας έρχεται. Είναι ένα καινούργιο εργαλείο, γιατί ξέρετε, δεν υπάρχουν πια απομονωμένα μέσα. Δηλαδή, δεν υπάρχει μια εφημερίδα, δεν υπάρχει μια τηλεόραση. Είναι πια για να επιβιώσεις πρέπει να έχεις πολλές δημιουργικές παρουσίες. Δηλαδή και τηλεόραση και στο διαδίκτυο και ραδιόφωνο. Κύριε Τσαλακιά, και εγώ θέλω να τονίσω και ένα άλλο θέμα. Όχι, δεν το είπα, δεν επικείται, δεν θα κάνουμε τώρα. Ναι, να θίξω ένα άλλο ζήτημα, ότι είναι από τους λίγους σταθμούς που έχει νέα πρόσωπα, έχει νέο αίμα. Δώσατε αυτή την ευκαιρία σε νέους ανθρώπους να δείξουν τι μπορούν να κάνουν, να βγάλουν
τις ικανότητες τους προς τα έξω, πάντα με τη βοήθεια άλλων ανθρώπων. Ναι, φυσικά να φέρουμε στον Παναγιώτη. Κοίταξε, αυτό ήταν μια. Διότι τότε, πριν αρχίσουμε, κάναμε πάρα πολλές συζητήσεις. Και μια από τις κυριότερες, μάλλον, συζήτησε, δηλαδή, ξέρετε, το ανθρώπινο υλικό, το προσωπικό, οι επαγγελματίες, είναι το α και το ω. Δηλαδή, μπορεί να έχει την τεχνολογία να πετάει, αλλά δεν έχει και τους ανθρώπους. Και μπροστά, ναι, και πίσω από τις κάμερες, ναι, πάντα. Ναι, ναι, γίνεται. Εγώ μιλώ τώρα για τις επιλογές μας που κάναμε τότε. Και ειδικά στον χώρο το δημοσιογραφικό. Εγώ τότε σκεφτόμουν, είχα πάρει, όταν μου έγινε η πρόταση, είχα σκεφτεί να κάνουμε κάτι καινούριο. Πάντα ήθελα να κάνουμε, να κάνω κάτι το οποίο να είναι πρόκληση, να είναι καινούριο. Και η πιο εύκολη λύση ήταν να πάω να πάρουμε ανθρώπους από τους άλλους σταθμούς, να τους φέρουμε και... Λοιπόν, με κράτησε η άλλη σκέψη. Να καθιερώσουμε μια νέα γενιά ανθρώπων στην τηλεόραση. Και σωστά επικράτησε αυτή η συλλογιστική. Και πιστεύω ότι σε ένα σημαντικό βαθμό τα έχουμε καταφέρει. Και το αποτέλεσμα της δουλειάς, ως επαγγελματίας κρίνω, είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή το προϊόν το οποίο εμείς προτείνουμε ως τηλεοπτική πρόταση, δηλαδή στον κόσμο, στο ενημερωτικό κομμάτι και που σας αφορά, και το μεσημέρι και το βράδυ, αλλά και γενικότερα, είναι, έχει μια φρεσκάδα, έχει μια καινούρια οπτική γωνία, έχει μια επεξεργασία η οποία ανταποκρίνεται σε αυτό που λέμε τηλεόραση. Δηλαδή, τηλεόραση είναι το να δώσει στον κόσμο τα νέα της ημέρας, να τα ερμηνεύσεις, να τα αναλύσεις, υποστηρίζοντας τα οπτικά. Αν δεν υποστηρίζεται οπτικά μια ιστορία, με εικόνες δηλαδή, ναι, αν δεν υποστηρίζεται οπτικά μια ιστορία στην τηλεόραση, μπορεί να είναι και χαμένη και να μην αξίζει τον κόπο. Μην καταλήξουμε όμως στο άλλο άκρο. Δηλαδή, επειδή υπάρχει καλή εικόνα, μπορεί να μην, να είναι ένα ελάσσον θέμα, να το αναδείξεις. Όχι. Η ισορροπία, η αξιολόγηση είναι πάντα ό,τι καλύτερο. Οφείλουμε και πρέπει να το ξέρει ο κόσμος. Σας ευχαριστήσουμε και εμείς, γιατί σας είχαμε δίπλα μας και για την εμπιστοσύνη σας, βέβαια, σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σπίτι. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε.